Καλή χρονιά. Να ευχαριστήσουμε και εμείς το Γενικό Γραμματέα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος που με την παρουσία του σήμερα ήρθε να μας ακούσει από κοντά για τα προβλήματά μας. Είμαι υγειονομικός, δούλευα 27 χρόνια στο νοσοκομείο Παναγία και ήμουνα πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων. Ένα νοσοκομείο το οποίο έκλεισε το 2013 με την προοπτική ότι θα συγχωνευτεί με το νοσοκομείο του Αγίου Παύλου, που αυτό πρακτικά δεν γινόταν, γιατί το νοσοκομείο Παναγία ήταν μεγαλύτερο σε σχέση με τον Άγιο Παύλο. Και βέβαια αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να χαθούν 420 κρεβάτια στη Θεσσαλονίκη και ειδικά εδώ στο Δήμο Καλαμαριάς. Και ταυτόχρονα όμως να σταματήσουν να λειτουργούν κλινικές οι οποίες δεν υπήρχαν πουθενά. Όπως ήταν η ενδοκρινολογική, όπως ήταν η ουρολογική, όπως ήταν το τμήμα λιθοτριψίας που δεν υπήρχε πουθενά στο δημόσιο τομέα. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα οι υγειονομικοί να βγουν σε διαθεσιμότητα, 67 εργαζόμενοι οι οποίοι ήταν της Euromedica να χάσουν τελικά τελείως τη δουλειά τους και βέβαια αυτό που λέμε όλοι να χαθεί πραγματικά ένα νοσοκομείο το οποίο πάρα πολλά χρόνια πρόσφερε όχι μόνο στο λαό της Καλαμαριάς αλλά σε όλους γιατί ήταν και το μοναδικό νοσοκομείο του ΙΚΑ σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Αυτό βέβαια είχε... πέρα από αυτό που έγινε, είχε το καλό ότι έδειξε ότι όταν αγωνίζεσαι, πραγματικά μπορείς και κερδίζεις, γιατί το Παναγία ήταν να κλείσει από το 11, τελικά έκλεισε το 13 και το ότι άντεξε, 2 χρόνια άντεξε με τους αγώνες κοινούς, με όλους τους φορείς, γιατί σε όλα αυτά μας ενώνουνε. Και από την άλλη υπάρχει το νοσοκομείο του Αγίου Παύλου που πάντα υπήρχε κτηριακό πρόβλημα και τώρα υπάρχει κτηριακό πρόβλημα. Πιστεύω ότι έχετε ακούσει για τον αμίαντο και φυσικά ότι είναι ένα νοσοκομείο το οποίο είναι το άκρο της ανατολικής πόλης που δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις σύγχρονες ανάγκες. Διαχρονικά δυστυχώς όλες οι κυβερνήσεις δεν έκαναν τίποτα ούτε για το άνοιγμα του Παναγία ούτε για το Φίνικα και βέβαια μετά ήρθε και η μεταρρύθμιση μέσα σε εισαγωγικά της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας όπου κλείσαν όλα τα πρώην ιατρία του ΙΚΑ και όταν ξανά άνοιξαν μετά από 2 μήνες πλέον δεν υπήρχαν πολλές ειδικότητες γιατρών. Έτσι έκλεισε το πολυιατρείο που ήταν στο κέντρο της Καλαμαριάς, το ιατρείο που ήταν στην Κρίνη, το μοναδικό ορθοδοντικό που ήταν στο Φίνικα και του Βότσι, όπου και εκεί στα περισσότερα πια αποδυναμωμένα προσπαθούσαν να παρέχουν πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Εμείς αυτό που λέμε είναι και το οποίο το έδειξε τελικά με το χειρότερο τρόπο δυστυχώς η πανδημία τα τελευταία χρόνια, ότι πραγματικά αν όλα αυτά τα κρεβάτια υπήρχαν, αν υπήρχε πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, θα είχαν πεθάνει πολύ λιγότεροι άνθρωποι, θα είχαν πολύ περισσότεροι άνθρωποι βρει δημόσιες δομές υγείας να απευθυνθούν, γιατί το ζήσαμε στο πετσί μας, τι σημαίνει να ψάχνεις γιατρό και να μην βρίσκεις ή τι σημαίνει να ψάχνεις μονάδα και να μην μπορεί να διασωληνωθεί ο άνθρωπός σου μέσα σε μονάδα εντατικής θεραπείας. Εμείς θέλουμε να μας ακούσετε. Θέλουμε το νοσοκομείο Παναγία, το οποίο δεν είναι άσχετο, είναι ενιαίο με το παραλιακό ζήτημα, γιατί από τότε αυτά ήταν τα σχέδια. Τα σχέδια από τότε ήταν το νοσοκομείο, επειδή είναι, λέγεται φιλέτο, να γίνει πεντάστερο ξενοδοχείο. Και βέβαια αυτό σιγά σιγά είδαμε ότι υλοποιήθηκε, το ότι πραγματικά το οικόπεδο αποχαρακτηρίστηκε και από χρήση νοσοκομείου μπορεί να γίνει οτιδήποτε άλλο. Τελειώνοντας, να πούμε ότι πραγματικά όλη αυτή η ιστορία του Παναγία έχει δείξει ότι όλοι εμείς έχουμε τη δύναμη και μόνο μέσα από τους αγώνες μας μπορούμε τελικά τα όνειρά μας να τα κάνουμε πραγματικότητα, γιατί δεν είναι απλά έτσι επειδή είμαστε ρομαντικοί και ονειρευόμαστε, αλλά θέλουμε μια ζωή η οποία θα ανταποκρίνεται στις σύγχρονες ανάγκες μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.